χειροκρότημα, να τους χειροκροτήσουμε. Ένα μεγαλύτερο χειροκρότημα παρακαλώ, μεγαλύτερο. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι δεν πρέπει να σταματάτε να ψηφίζετε. Έχουμε πολύ λίγο χρόνο ακόμα. Κύριε Στέφανε, ελάτε κοντά μας. Με τους λεβέντες σας συγχαρητήρια. Είσαστε στο πλατό του Show You Think You Can Dance. Όλος ο κόσμος σας χειροκροτεί και μας φέρετε την ελληνική παράδοση στο σπίτι μας. Είστε καλά. Σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Πιστεύω να σας ανταμείψαμε. Αυτός ο πολεμικός ο χορός, ο πυρήχιος χορός Σέρα, που φέρει και το όνομά του από το ποταμό Σέρα του Πόντου, είναι αφιερωμένος στη 19 Μάη, σε λίγες μέρες, σε 4, που έχουμε τη γενοκτονία των Ποντίων. Νιώθω συγκίνηση που βρίσκομαι ανάμεσα σε τόσο πλήθος. Σας αγαπάμε και εμείς, έχουμε τη ζεστασιά σας. Πιστεύουμε σε κάθε κάλεσμά σας να είμαστε παρόντες.
πιστεύουμε και θα χαρούμε να σας ξαναδούμε. Ήσασταν υπέροχοι, πραγματικά ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάνω, πώς σου φάνηκαν οι λεβέντες? Τι να πω, Στέφανε, να έρθω. Έλα πάνω, κάναμε μια προβούλα, παιδιά. Λίγο να θαυμάσουμε τον Πάνο. Πάμε. Παιδιά, ο Πάνος προηγουμένως είχε κάνει ιδιαίτερα παρέα στο Λυκειο, ήμασταν παρέα μαζί. Να χορέψω και πυρίγια. Να χορέψετε, όχι να μιλήσετε. Λόγω τιμής από πιτσιρικάς και ο Μιχάλης το ίδιο, θαυμάζω αυτό το χώρο τόσο πολύ, αλλά δεν έχω κάνει το παραμικρό μάθημα. Τώρα μπροστά σας θα μας μάθει τα βασικά βήματα και ας βγούμε και ρόπαδε. Ας το μικρόφωνο χορός. Ένα χειροκρότημα. Για να μιλήσουμε λίγο σοβαρά, εγώ και ο Μιχάλης είμαστε παντελώς άσχετοι, δηλαδή σε αυτό που είδατε, έτσι. Πριν τον έπιασα μέσα τον Στέφανο και του λέω, ρε Στέφανε, δείξε μου σε παρακαλώ αυτούς τους ώμους, γιατί δυστυχώς αυτοί οι ώμοι, πέρας πάντων να μην το πω, άστο, άντω, βγαίνουνε και κάπως αλλιώς. Δηλαδή βγαίνουνε και κάτι τέτοιο που μας πάνε κάπου αλλού. Η δική μας η ώμη, η ελληνική, είναι αυτή που είδατε. Στο Πόντο είχαμε δύο πολεμικούς χορούς. Ο χορός Πυρίκιος χορός Σέρα και ο χορός των μαχαιριών. Λοιπόν, ακούστε με λιγάκι, ακούστε με. Στο επαγγελματικό της Ραλούς Μάνου που σπούδασα, η αλήθεια είναι ότι έκανα καμιά 15-20 ελληνικούς χορούς. Ποτέ πότιακούς. Παρόλα αυτά, επειδή είχα σχέση με πόντιους, πάντα τους θαύμαζα. Θυμάμαι την τελετή λήξη των Ολυμπιακών Αγώνων, αν κάτι μου έμεινε πραγματικά χαραγμένο, ήταν τους 50 άντρες που χόρευαν ποντιακούς χορούς. Πραγματικά εγώ είχα μείνει κόκαλο. Όπως και τώρα. Για να τελειώσουμε και να πάμε κάτω, θα μου πεις κάτι που μου είπες μέσα. Για να χορέψεις αυτό το χορό, σου έλεγε η γιαγιά σου, εσύ μου το είπες ή άλλος. Ποιος μου το είπε? Εδώ, έλα εδώ. Ακούστε το αυτό καλά. Για να χορέψεις πυρήχιο χορό, του έλεγε η γιαγιά του, τι αγόρι μου, πρέπει να έχεις κάκαλα. Τελειώσαμε, εδώ τελειώσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτά γίνονται μόνο στο show You Think You Can Dance. Από ανθρώπους που σέβονται και αγαπάνε το χορό. Χίλια ευχαριστούμε όλους σας που ομορφύνετε τη σκηνή με τη δύναμή σας. Φτάνουν όμως και τα δυσάρεστα νέα. Μόλις τώρα έκλεισαν οι γραμμές.
Όσοι προλάβατε να ψηφίσατε, πολύ καλά κάνατε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό σε Ελλάδα και Κύπρο. Και όλους εσάς από το σπίτι που μας παρακολουθούνται με αγάπη και ζεστασιά και εσάς που μας χειροκροτείτε κάθε Τρίτη και μας δίνετε την αγάπη σας. Σε αυτό το σημείο πάμε σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε εντός ολίγου με τα αποτελέσματα πια.